Ακούγεται μάλλον πως δεν κατοικούσαν κυρίως Έλληνες σε αυτές τις περιοχές, ήταν Αρβανίτες, ήταν Αλβανοί, ήταν αλλοεθνείς. Ε, το πλήρωμα του Μιαούλη, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, λέει μιλούσε αρβανίτικα, και οπότε μιλάμε κυρίως για μια κατακτητική επανάσταση, η οποία δεν οφείλεται σε καθαρά εθνική συνείδηση των κατοίκων και των επαναστατών. Πρώτα απ' όλα αυτό προέρχεται κυρίως από λάθος Μιαούλη. αναγνώριση των ταυτοτήτων στην περιοχή. Προφανώς η Νότια Ελλάδα, όπως και όλη η Οθωμανική Αυτοκρατορία, ήταν ένα εθνολογικό χάος. Με νομαδικούς πληθυσμούς, με πληθυσμούς που είχαν μετακινηθεί κατά διαταγές των Οθωμανικών αρχών, με νομάδες, με πληθυσμούς που χάναν τη γλώσσα και τη θρησκεία τους και λάμβαναν κάποιαν άλλη. Έτσι, προφανώς, παρότι πολύ λιγότερο, μάλλον πολύ περισσότερο ομοιογενής από άλλες περιοχές όπως η Μακεδονία και η Ήπειρος, η Νότια Ελλάδα κυριαρχούσε το ελληνόφωνο χριστιανικό στοιχείο και έτσι και είχε και μουσουλμάνους και ανάμεσα στους χριστιανούς είχε και βλάχους, είχε και Αρβανίτες. Αυτό είναι γνωστό. Οι Αρβανίτες έτσι κι αλλιώς και τους επόμενους αιώνες, μέχρι τώρα που σβήνει η γλώσσα, επικρατούσαν στα περίχωρα της Αττικής, σε μεγάλα κομμάτια της Πελοποννήσου, στην Νότια Εύβοια, στη Βόρεια Άνδρο, σε αρκετά νησιά. Είχαμε και βλάχους στη Σαμαρίνα, στην Πίνδο, στη Θεσσαλία. Νομίζω βλαχικής καταγωγής ήταν και ο ίδιος ο Ρήγας Φεραίος. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως της προσέγγισης που τα αναφέρει αυτά για να την μπει εντός εισαγωγικών στο ελληνικό εθνικό συναίσθημα? Δεν επίθετο το θέμα διαφοράς μεταξύ αυτών των εθνοφιλετικών ή γλωσσικών ομάδων. Η ταυτότητα, ακόμη και πριν την ανάπτυξη κάποιου είδους νεοελληνικού εθνικισμού, ήταν των Ορθοδόξων Χριστιανών διαδόχων της Ελληνοορθόδοξης Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, το Ρωμαϊκό που λέμε. Δεν υφίστατο διαφορά σοβαρή, διαφορά ταυτότητας, ότι δεν υπήρχε αδελφοσύνη και αίσθημα σύμπνοιας και ομόνοιας και ενότητος έθνους ανάμεσα στον Αρβανίτη της Σαλαμίνας και τον καθ' αυτό Έλληνα που ζούσε κάτω από την Ακρόπολη. Γιατί το κάνανε μαζί και δεν εντίθεται το θέμα ο ένας κατέκτησε τον άλλον. Οι μισοί ήρωες του 21, εντάξει, οι μισοί είναι ίσως υπερβολικό, αλλά πάρα πολλοί ήταν αρβανίτικης καταγωγής. Είχαμε και κάμποσους βλάκους, όπως ο Γεωργάκης Ολύμπιος. Είχαμε από όλες αυτές τις ομάδες που απάρτιζαν το Ρωμαϊκό. Λένε για τα πληρώματα του Μιαούλη ότι μιλούσαν αρβανίτικα. Πολύ πιθανόν. Οι Σπέτσες, η Ύδρα και τα Ψαρά ήταν αρβανιτονίσια, που είχαν γίνει έτσι κατά τη διάρκεια της Τουρκοκρατίας από μεταναστεύσεις που είχαν ξεκινήσει οι Οθωμανοί. Είναι πάρα πολύ πιθανό, όχι απλά τα πληρώματα του Μιαούλη, το πλήρωμα του Αβέροφ το 1912, που απαρτιζόταν κυρίως από Σπετσιώτες, Ιδραίους και Ψαριανούς, να μιλούσε αρβανίτικα. Οπότε η απάντηση είναι όχι κάποιο είδους φοβική αντίδραση γιατί μας χαλάνε την καθαρότητα του ελληνικού έθνους, είναι η ερώτηση και δεν έχει καμία σημασία. Αυτό ήταν το ελληνικό έθνος. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ξεκίνησαν τον αγώνα ως αρβανίτικη μειονότητα εντός των Ελλήνων. Αυτό είναι απολύτως γελίο. Οι άνθρωποι αυτοί ξεκίνησαν ως Έλληνες με τα ελληνικά λάβαρα, την ελληνική σημαία, πολεμώντας το πλάι άλλων Ελλήνων για να φτιάξουν ελληνικό κράτος. Οι άνθρωποι αυτοί δεν είχαν καμία ουσιώδη διαφορά. Ο Αρβανίτης του Σουλίου ένιωθε απόλυτη ταύτιση με τον Ελληνοορθόδοξο της υπόλοιπης Ελλάδας και καμία απολύτως ταύτιση με τον Τουρκαλβανό λίγο βορειότερα, παρότι μπορεί να μιλάγαν την ίδια γλώσσα και να είχαν παρόμοια φυλετική καταγωγή. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι σοβαρό αυτό το επιχείρημα εντός εισαγωγικών εναντίον της Ελληνικής Επανάστασης. Και στο Μακεδονικό αγώνα βλέπουμε ένα σωρό Σλαβόφωνους. Έχουμε στο Αντάρτικο του Πόντου πάρα πολλούς Τουρκόφωνους, οι οποίοι ως Τουρκόφωνοι πολέμησαν και στην αντίσταση εναντίον των Βουλγάρων και των Γερμανών στη Μακεδονία. Η Επανάσταση έγινε από Έλληνες Ορθοδόξους Χριστιανούς διαφόρων γλωσσών, με επικρατούσα την ελληνόφωνη ομάδα, με στόχο να χτίσουν ένα εθνικό, ελληνικό, ελληνοορθόδοξο κράτος. Γι' αυτό άλλωστε, όταν μετά την Επανάσταση και κατά τη διάρκεια αυτής γίνονταν οι πρώτοι νόμοι σχετικά με την ηθαγένεια που θα λέγαμε σήμερα, ο ορισμός ήταν Έλλην πολίτης είναι αυτός που πιστεύει στο Χριστό. Αυτός ήταν ο ορισμός. Έκαναν μια μικρή διόρθωση για να μην αποκλείσουν απ' έξω τους καθολικούς των Κυκλάδων, αλλά γενικά η Ελληνική Επανάσταση είναι μια επανάσταση ελληνοορθοδόξων, ποικίλων γλωσσών και αυτό δεν είναι κάτι που μπορεί να μας δημιουργεί ανασφάλεια. Μας μοιάζει δηλαδή ουσιαστικά η εθνική συνείδηση του άλλου και όχι το άμα μιλούσε με μια διαφορετική διάλεκτο. Ακριβώς, αυτό είναι το βασικό.
Έχουμε τον Μάρκο Μπότσαρη, ο οποίος είχε γράψει ένα λεξικό με ελληνικών και αρβανίτικων λέξεων για να πολεμούν, για να συνεννοούνται τα παλικάρια του. Είχαμε όλους τους, όπως ο Μιαούλης, ο Κανάρης, η Μπουμπουλίνα, που ήταν από αρβανιτονίσια. Αμφισβητεί κανείς την ελληνικότητα αυτών των ανθρώπων? Θα αμφισβητούσαν εκείνη την ελληνικότητά τους που μεταπολεμήσαν και πέθαναν, και ορισμένα από αυτούς, όπως ο Κανάρης, για πολλές δεκαετίες έλαβαν πολύ ψηλά αξιώματα στο ελληνικό κράτος? Είναι αστεία αυτή η επιχειρηματολογία, και ακόμα πιο αστείο πως ορισμένοι της εθνικόφρονος πλευράς φύγονται πάρα πολύ και νιώθουν αμήχανα.